Πινελόπη, την αγάπη μου γλυκιά, καλώς όρισες αγάπη μου, να είσαι καλά, να είσαι καλά. Είχα καλημέρα, τη μεγάλη καλημέρα. Χαρά, δηλαδή όταν ας πούμε ρε παιδί μου βλέπεις έναν, μια ηθοποιό που αγαπάς πάρα πολύ και έρχεται η στιγμή να δουλέψεις μαζί του, είναι πολύ μεγάλη χαρά. Εγώ αυτή ναι, όταν ήμασταν μαζί στον Πλάτανο, σε λάτρεψα. Περάσαμε τόσο καλά, τόσο λέγαμε τόσο, γελάγαμε, κάναμε. Του φτιάχνες τουρσί. Του φτιάχνα ό,τι μπορούσα. Τι άλλο γιατί δηλαδή γιατί είναι καλοφαγάς. Ναι, το ξέρω. Ναι, καλοφαγάς. Δεν μου λες τώρα τα Χριστούγεννα, θυμάμαι ότι τότε τι μάζεσε τραπέζι και τα λοιπά, τώρα θα κάνεις τίποτα. Και τι να κάνω, Φώτη μου, έχω μια οικογένεια μεγάλη μάτια μου και ακόμη νομίζουν ότι είμαι νέα και ότι μπορώ να κάνω εγώ το τραπέζι των Χριστουγέννων. Τους λέω, φέτος, ναι, να αναλάβει κάποιος να κάνει το τραπέζι των Χριστουγέννων. Ένα-ένα έπαιρνε τα εγγόνια τηλέφωνο, βρε γιαγιά, ας το κάνω ποιος θέλει. Αλλά να κάνεις εσύ εκείνο. Να είναι στο σπίτι εκείνο, σας. Όχι, να κάνεις αυτά και φέρτα στο σπίτι, δεν μας πειράζει. Άμα είναι λέω να τα κάνω, ελάτε και στο σπίτι μου. Ποιες είναι αυτές οι σπεσιαλιτέ δηλαδή που θέλουν τα εγγόνια τόσο πολύ? Το καθένα τρώει και το κάτι τίτλο. Ας πούμε ο μικρός μου ο Σπυράκος τρώει, θέλει πολύ την πατατοσαλάτα του αρέσει. Η εγγόνα μου η μικρή της αρέσει, είναι δύσκολο παιδί, στο λέω νελάκι μου λυπάμαι. Τρώει μόνο τυροπιτάκια. Τι δύσκολο. Να και τα τυροπιτάκια, να και πατάτα σαλάτα. Άλλο. Ο εγγονός μου, ο μεγάλος, του αρέσουν πάρα πολύ το μυδοπίλαφο, το καυτερό όμως, πολύ καυτερό. Και αυτά τα ψαράκια, τα γαύρο το λέμε, Φώτη. Θα το λέγαμε. Όχι θα το λέγαμε, έτσι το λέμε. Εντάξει, γαύρο. Λοιπόν, παστό. Το κάνω παστό δηλαδή. Δεν είστε και ταβέρνα, πόσο να κάνετε? Πόσα πιάτα. Μετράω. Τι να πέφτει στον καθένα. Είμαστε 12. 12 ήδη πρέπει να υπάρχουν. Αλλιώς, πού να πάω να βάλω το κεφάλι μου εγώ και να ακούω και γκρίνια, δεν μπορώ, μεγάλωσα. Πόσες μέρες μαγειρεύεις για να κάνεις αυτό το τραπέζι? Πόσες μέρες? Ναι. Έλα βρε. Τρεις. Όχι, αγάπη μου, δεν είμαι τόσο αργή. Ναι. Από βραδύ κάνω τα βασικά, δηλαδή βράζω τις πατάτες για να είναι έτοιμες. Α, η νύφη μου τρώει την κοτοσαλάτα και το κοτόπουλο αλλά κρέμ. Και κοτόπουλο αλλά κρέμ. Τυροπιτάρι, καλαμαράκια τηγανιτά. Καλαμαράκια τηγανιτά τρώει η εγγονή μου, τρελαίνεται. Α, η εγγονή μου τρελαίνεται πάρα πολύ για το κινέζικο. Κάνεις και κινέζικο. Βέβαια, βρε. Και διαφορετικές κουζίνες. Έχει διαφορετικές κουζίνες. Έχω και ασιατική κουζίνα και κινέζικη. Όλα τα αλίμονο. Τι σε θάμουνα. Έτσι, μπράβο. Για πέταμα. Πινελόπη, έχεις μία ιστορία στο θέατρο και το κινηματογράφο και την τηλεόραση πολύ μεγάλη, αξιοθαύμαστη. Και εμείς φτιάξαμε ένα ωραίο βιντεάκι, έτσι να το δεις, έτσι να το ευχαριστηθείς, παρακαλώ. Αγάπη μου όμορφη. Το ήθελε ο μπαμπάς να γίνει ηθοποιός. Ήταν δημόσιος υπάλληλος, αλλά είχε μεγάλο μεράκι με το θέατρο. Σε κάθε άδειά του έφτιαχνε παραστάσεις και ήταν εκπληκτικός καραγκιοζοπαίκτης. Οι δύο πρώτες κόρες του ξεκαθάρισαν ότι δεν θα ασχοληθούν με την υποκριτική. Και κάνει την τρίτη, που τη λέγανε Πινελόπη, ήταν μικροκαμωμένη, αλλά μέσα στο νεύρο, τη ζωηράδα και την περιέργεια. Κάποια στιγμή έφτιαχναν όλοι μαζί τον κήπο και το ραδιόφωνο έπαιξε το τραγούδι «Κοίτα κορμί, κοίτα ομορφιά». Η Πινελόπη άφησε το τσαπάκι, ανέβηκε σε ένα τραπέζι και άρχισε να χορεύει. Τότε ο πατέρας της είπε στη μαμά της: «Αγγελικούλα, ήρθε αυτή που θα κάνω θεατρίνα». Και ήταν αλήθεια. Μια σημαντική θεατρίνα είχε γεννηθεί. Πήρε τη χάρη του πατέρα της, γι' αυτό και για την καριέρα της κράτησε το όνομά του. Στην ταυτότητά της βέβαια γράφει Πινελόπη Χασάπογλου. Η ιστορία αγάπης της με τον άντρα της, θεατρικό συγγραφέα Γιώργο Χασάπογλου, μοιάζει με μυθιστόρημα. Ξεκίνησε πριν 58 χρόνια. Με το που την είδε, τη ζήτησε να τον παντρευτεί πάνω σε μια ανεμόσκαλα. Την επόμενη μέρα τη ζήτησε και σε τρεις μήνες παντρεύτηκαν και ορκίστηκαν να μην μπουν ποτέ τη λέξη «χωρίζουμε». Έκαναν δύο παιδιά και πέντε εγγόνια. Μια οικογένεια γεμάτη Γιώργους και Πινελόπες. Η Πινελόπη Πιτσούλη έγινε η καλή νοικοκυρά και μαγείρισα όπως της έμαθε η Κωνσταντινοπολίτη σαν μαμά της. Πέτυχε και στη δουλειά της που τόσο αγάπησε χωρίς να χρειαστεί να τη βάλει ούτε μια στιγμή πάνω από την οικογένεια. Και αυτό ήταν η απόλυτη ευτυχία. «Δεν ξέρω αν θα αγαπούσα τόσο τη ζωή αν δεν είχα την οικογένειά μου», λέει η ίδια.
Ο άντρας της κράταγε τα παιδιά για να σπουδάσει ηθοποιό στο θεατρικό εργαστήρι του Κωνσταντινίδη. Ο άντρας της χάρισε τον πρώτο της ρόλο στους Κουραμπιέδες, που ήταν ένα δυνατό ξεκίνημα. Η Χαρίκλια θα είναι η αιώνια αγαπημένη της ηρωίδα. Όταν του λέει ότι τα χρωστάει όλα σε εκείνον, της απαντά: «Εσύ είσαι το μεγάλο ταλέντο». Η πρώτη της φορά στο σινεμά ήταν στην ταινία «Εδώ είναι Βαλκάνια». Έπαιξε στα Πέτρινα Χρόνια, στο επάγγελμα γυναίκα μια ζωή πατίνη, αλλά έγινε και πολύ αθυρόστομη με τα σενάρια του Ρέπα από Παθανασίου που τους έδωσαν τόσο κόντρα ρόλους. Στην τηλεόραση παίζει τη μαμά, την πεθερά. Η ίδια δεν είναι καμία πεθερά από αυτές που έχει ενσαρκώσει. Ο γιος της, Άγγελος Χασάπογλου, έγινε σπουδαίος σεναριογράφος και έγραψε τη Μάρμο μόνο για εκείνη στο «Χαιρέτα μου τον Πλάτανο» και ήταν συγκινητικό. Της χάρισε μια δεύτερη καριέρα στην τηλεόραση. Τώρα της έδωσε τον υπέροχο ρόλο της Ιλαρίας στους Πανθέους. Στην αρχή της καριέρας της, ο Λάκης Λαζόπουλος την έπεισε να κάνει επιθεώρηση. Ήταν τόσο καλή που έμεινε για χρόνια σε αυτό το απαιτητικό είδος που σου λέει αν πέτυχες τη στιγμή ακριβώς που παίζεις. Όταν πήγε να ταυτιστεί, δεν ξανά έκανε επιθεώρηση. Γιατί για την Πινελόπη Πιτσούλη, ο ηθοποιός πρέπει να παίζει όλα τα είδη θεάτρου. Να μην είναι ίδιος, να μην έχει μανιέρα. Και αυτό έκανε. Και πήγε στα δύσκολα. Η Πινελόπη Πιτσούλη έγινε μια επιτυχημένη ηθοποιός με ιδιαίτερο ταπεραμέντο και χαρακτηριστική φωνή. Οι κριτικοί τη χαρακτήριζαν ταλέντο πηγαίο, εξαιρετικό και φυσικό. Η Πινελόπη Πιτσούλη δεν είναι άνθρωπος των υποχωρήσεων, είναι φιλότιμη, ολιγαρκής, ρεαλίστρια, αισιόδοξη, πολύ σπάταλη και δεν θα τα έχεις καλά μαζί της αν της πεις ψέματα ή την κοροϊδέψεις. Έμεινε μακριά από μικρότητες, τσακωμούς και ίντριγκες στο χώρο. Τίποτα από αυτά δεν την ένοιαζε, γιατί πάντα ήξερε ότι την περιμένει μια υπέροχη οικογένεια στο σπίτι. Μπράβο, Πινελόπη. Σε ευχαριστούμε ωραίο πολύ. Φώτιμο. Σε ευχαριστούμε, Πινελόπη, που είσαι εδώ. Τα νιάτα μου καταρχήν. Δεν θλίβομαι. Όχι. Τι σε συγκινεί όταν, ας πούμε, σκέφτεσαι τα νιάτα? Τι με συγκινεί όταν σκέφτομαι τα νιάτα? Τίποτα. Με συγκινεί που μπήκα στον τωρό νωρίς. Που μπήκες νωρίς, ναι. Αυτό, δηλαδή λέω, δεν θα μπορούσα κι εγώ να έχω. Όλες λένε, είχα εκείνον, ναι. Τότε είχα τον άλλον, τότε είχα τον άλλον. Του λέω, βρε Γιώργο, δεν αμαρτία εγώ να μην, να μιλώ ότι είχα έναν, δύο, τρεις, πέντε. Λέγε μου, ρε, μου λέει, άμα τα τους γνωρίζουν. Σταματή. Αυτό που λέγε μου και εσύ, τι είχες μου. 58 χρόνια μαζί. 57 τα κλείνουμε. Τα κλείνετε τώρα. Τα κλείνετε τώρα. Είναι αυτό που λέμε για πάντα. Ναι, για πάντα. Για πάντα, βέβαια, για πάντα. Πώς να ζήσουμε ακόμα μαζί. Για πάντα, δηλαδή αυτό. Γιατί, ας πούμε, μέσα σε μια ζωή, ας πούμε, που λες για πάντα, για να το δουλέψεις, πρέπει να πει ότι έχεις κάνει και τις υποχωρήσεις σου, έχεις κάνει και το αυτό. Και εκείνους και εγώ, ο γάμος δεν είναι εύκολη ιστορία, αγάπη μου. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Είναι ζώρικο. Και όσο περνάνε τα χρόνια και ο συζυγούλης, ο γλυκούλης γίνεται πάπος. Και αρχίζει τις ιδιοτροπίες του και αρχίζει τα αυτά του και αρχίζει να μην ακούει και λέει, λέω, δεν μπορώ να φωνάζω να μας ακούει όλη η γειτονιά, έλα πιο κοντά. Μου λέει, τι θες να πεις, τι είμαι κουφός. Λέω, δεν ακούς καλά. Όχι. Εσύ δεν έχεις άρθρωση, μου λέει. Σου είπε κιόλας ότι δεν έχεις άρθρωση. Ενώ άμα το λες. Άμα το λες, τι να πω εγώ. Τι να πω εγώ, να κάτω στο κοδόμα τον πάπο, να πω και τίποτα. Όχι, δεν γίνεται. Ακούσαμε κιόλας ότι ήσουν ένα κοριτσάκι το οποίο αμέσως βγήκε στο θέατρο Μπαμπάρου, ήταν ευτυχισμένος που έγινε στα θεατρίνα. Πανχαρούμενος, δηλαδή ήταν το όνειρό του. Έκανα, λέει, τρία κορίτσια. Ακόμη δεν είχε γεννηθεί τέταρτο, δεν το ήξερα ότι κάνει και τέταρτο. Βέβαια, καμάρων αυτό έλεγε. Βρε Κυριάκο μου, πάλι κορίτσι έκανες. Γιατί με εγώ και το χαρέμι μου, λέει. Τέσσερα κορίτσια. Και μία η μάνα μου πέντε. Ποιος πρασάσπια ήταν αυτός, ο Ερντογάν. Αλλά όταν εσύ φάνηκε ότι έχεις ταλέντο, το χάρηκε πολύ. Όταν είδε, ξέρεις, έκανε βάζε τα εποχιακά του στον κήπο και με έβρινε μαζί του, γιατί ήμουνα έτσι δεδομένο, σαν μια μύδι, μικρό σκοπικό παιδάκι. Και φαίνεται με λυπότανε και έλεγε άστο αυτό, του δώσουμε λίγο θάρρος, ότι κάτι κάνει και αυτό. Και έσκαβα, μου έκανε και μια μικρή τσιγκουδάνα μόνος του, σκάβαμε. Και κάποια στιγμή βάζει το ραδιόφωνο, κοίτα κόρη μου, κοίτα, κοίτα ομορφιά, κοίτα, κοίτα τη τσιγκουδάνα. Ήμουνα τριών, ήμουν δεν ήμουνα. Και είχαμε ένα σοφρά, γιατί είναι εκ Κωνσταντινούπολης οι γονείς μου. Και το καλοκαίρι, στον κήπο, τρώγαμε
κάτω. Ναι. Έτσι. Ο σοφιά να πούμε ναι, ναι. ότι είναι ένα στρογγυλό τραπέζι χαμηλό. Χαμηλό, καλέ. Και με σκαμνάκια ή και κάτω. Τα μαξιλαράκια. Μα είχε κάνει μαμά μαξιλαράκια και τρώγαμε και εκεί πέρα. Ανεβαίνω πάνω και λέω: κοίτα, αγόρι μου, κοίτα. Κοίτα, ομορφιά, κοίτα. Να, τρελά τη. Και ο μπαμπάς μου του φεύγει τσουγκράνο, του φεύγει τσάπα. Και λέει: Αγγελικούλα ήρθε. Ποιος του λέει η μάνα μου, δεν έχω ετοιμάσει ακόμη τίποτε. Πού μεγαλώσατε, πού ήταν αυτό το. Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Ήσουν ένα μικρούλικο λες παιδάκι. Καλά, ήμουν σαν μια μύδη με φωνάζει. Είχε προβλήματα υγείας μικρό. Όχι. Μέχρι τώρα είμαι το πιο γερό παιδί από τα 4. Το πιο γερή από τα 4. Όλες κάτι έχουν, γίνανε σαράβαλα. Όλα τα έχουν. Δεν ξέρω πια να πρωτοπάρω τηλέφωνο. Παίρνω τη μια βογκάη, παίρνω την άλλη. Πονάω. Μόνο πονάω, λέτε, λέω. Πέστε και μια φορά είμαι καλά, που δεν είμαι. Λένε. Εγώ. Ναι. Πονάω, δεν πονάω. Και που θα πω πονάω, τι θα μου κάνουν καλά. Θα πάω στο χειρουργό. Πήγα στο χειρουργό. Ναι. Το χειρούργησα το ισχύο. Α, ναι. Φύγε τη μέση. Καθυρώσε κανένα τίποτα. Ναι, σε βλέπουμε, σε βλέπουμε. Μια χαρά, σε τρέχει. Λέω και τρέχω, λέω μην είμαστε και υπερβολικοί. Άρα δεν συνηθίζεις να γκρινιάζεις εσύ, είσαι πιο όπως πάει η ζωή. Όχι μωρέ, τι να γκρινιάξεις. Άντε και γκρίνιαξες, τι θα βγει. Τίποτα. Στο Γιώργο γκρινιάζω τώρα μεταξύ μας. Εννοείται. Πρέπει να έχω κι εγώ έναν να ξεσπάω. 57 χρόνια. Κυρίως γιατί του γκρινιάζεις. Για όλα. Όλα, ναι. 57 χρόνια, αγάπη μου, δεν έχει μάθει ότι τα ρούχα όταν κάνουμε μπάνιο τα βάζουμε στάπλυτα. Ναι. Δεν τα κρεμάμε να ψάχνει την ελοπίτσα να βρει. Άλλαξε πιτζάμες, λέει αυτός. Πάω στην κρεμάστα, τις βρίσκω. Δεν μπορώ να πω. Τις κάλτσες. Αλλάζει κάλτσες. Και πού θα πάρει τα παπούτσια. Και αφήνει και τις κάλτσες. Ναι. Είναι το μεγάλο του ελάττωμα. Ναι. Πώς τον γνώρισες τον Γιώργο. Και το τρεις μεγάλο είναι που δεν κάνει ούτε μία σαλάτα ο άχρηστος. Δεν κάνει δε. Λέω, χώρο μου, δεν είναι επιστήμη η σαλάτα. Δεν είναι όμως και νοικοκυρά η σαλάτα. Η σαλάτα είναι πολύ νοικοκυρά. Εσύ δεν είσαι νοικοκύρης. Τέλειο. Είναι μας μια σαλάτα. Να, αυτά είναι, κατάλαβες, σαν έργο, κανονικά. Να μια... σου πω, πώς σου έκανε πρόταση γάμου. Το έχω πει πάρα πολλές φορές και έχει απαντήσει πια... καλά, δεν το θυμάμαι εγώ. Καρτούν. Ναι. Πρέπει να τελειώσει το γυμνάσιο για να πας για ένα μαγική σχολή να σε γράψουν. Ναι, ναι. Για να δώσεις τα εξαιρετικά ταλέντα. Και πήγαινε σε μια σχολή Χαρατσάρη, τη λέγανε, στη Θεσσαλονίκη, έτσι σαν φροντιστήριο, σαν αυτό. Μου λέει, εγώ έμενα στην πλατεία Αριστοτέλους. Ήταν κοντά η έκθεση, δηλαδή δεν μπορούσα να πάω. Μου λέει, να λέω, δώσω κάτι κείμενα, θα πας να βρεις τον κύριο Χασάπογλου, που τα... γιατί τα έφεραν, μου σας στείλανε εδώ, αλλά στον Ηλιόπουλο είπαμε να πάει να τα πάρει τον κύριο Χασάπογλου, γιατί δεν ξέρει την Αθήνα, ξέρει μόνο την έκθεση, τον Τίνο τον Ηλιόπουλο. Μπορείς να τα πας. Άμα, του λέω, θα πας στο περίπτωρο Τάδη, δεν θυμάμαι ποιο περίπτωρο ήταν αυτό, και θα βρεις, θα ζητήσεις τον κύριο Χασάπογλου, θα τα δώσει, για να έρθει να πάει ο Ηλιόπουλος να πάρει. Μάλιστα. Πάω λοιπόν. Βρίσκω το περίπτωρο και μια νεμόσκαλα και έναν επάνω να καπνίζει. Λέω, να σας πω, να μας πείτε, μου λέει. Λέω, μήπως ξέρετε πού μπορώ να βρω τον κύριο Χασάπογλου. Άμα σου πω, λέω, ναι, θα με παντρευτείς. Αμέ, του λέω, γιατί όχι. Ωραία, μου λέει, εγώ είμαι. Πού μένεις. Λέω, τι εννοείς ακριβώς. Δεν μου είπες ότι αν σου πω ποιος είναι ο Χασάπογλου, θα με παντρευτείς. Εγώ είμαι, μου λέει. Α, του λέω. Παίρνεις το λόγο σου πίσω. Και είχα για σοβαρό κορίτσι, μου λέει. Πόσο χρονών είσαι, λέω, 25, ήμουν 18. Είμαστε, μου λέει, συνομήλικοι. Του λέω, που είμαστε συνομήλικοι. Έχουμε 7 χρόνια διαφορά, του λέω. Άρα, πώς θα πάρεις ένα μικρό κορίτσι στο πιο στο λαιμό σου. Και τι είπε. Λέει, τι σε νοιάζει εσένα. Δεν πιστεύεις στον κεραυνοβόλο έρωτα. Τι είναι αυτό, του λέω ακριβώς. Μου λέει, βλέπεις έναν άνθρωπο, τον ερωτεύεις, τον θες για πάντα δικό σου. Σύ, του λέω. Δεν πρέπει κι εγώ. Θα τα καταφέρω, μου λέει, μη σε νοιάζει. Βγήκαμε στην Καμάρα, ήξερε την Καμάρα μόνο, διότι ήταν Αθηναίος
ο μέτρο ντοτέλ, η Λαϊκάντζα. Λοιπόν, κλείσαμε ραντεβού στο, πώς το λέμε, στην Καμάρα, ναι. Ήρθε. Λέω στη μαμά, μαμά, θα έρθει ένα παιδί να με ζητήσει σε γάμο. Μου λέει, έλα, τελειώνει, άιντε, πηγαίνε μέσα. Λέω, αλήθεια σου λέω, βρε μαμά, μεταξύ ο Γιώργος. Ναι. Το τραγικό είναι ότι δεν ήταν ο καλονόστρος, δεν ήταν ο Ρίτσαρντ Γκιρ. Ντρελαθούμε. Ναι. Ένας κανονικός άνθρωπος προς... Κανονικός. Κάτι ήθελε να πει εκεί, αλλά το στρογγύλεψε. Ναι. Okay. Ναι. Ναι. Και έκανε και τικ. Τέτοια. Και δεν τα άκρυβε, τα έκανε. Και ναι. Τα έβλεπα. Ναι. Εγώ η Λυθία. Ναι. Δεν ήμουν αγκαβή τότε. Μετά ήρθε ο καταράκτης στο γεράμα. Και έρχεται στο σπίτι. Και μου λέω, αλήθεια σου λέω, μαμά. Είναι ένα παιδί από την Αθήνα. Πας καλά, μωρέ, μου λέει. Δηλαδή, μου λέει, είχες δεσμό και εγώ δεν το είχα καταλάβει. Όχι, της λέω, δεν είχα δεσμό. Τώρα τον γνώρισα. Τον γνώρισες τώρα και θέλω να τον παντρευτείς. Για σοβαρέψου. Μαμά, κλείνω τα 18, 3 Οκτωβρίου και είμαι ενήλικη και κάνω ό,τι θέλω. Όπα. Και επειδή η μαμά μου ήξερε ότι είμαι το πιο τρελό από όλα, και άμα πω κάτι το κάνω, μου λέει: θα σε κλειδώσω, μου λέει: θα σε βγάλω από την πόρτα. Βγάλε με, της έλεγα. Με έβγαζε. Θα σε κλειδώσω. Κλειδωσέ με, της έλεγα. Θα βγουν ποντίκια. Από πού, της λέω, θα κατεβούν τα ποντίκια. Θα έρθουν από κάτω, μου λέει, από το υπόγειο και θα ανέβουν πάνω. Θα τα διώξω. Εδώ το είχες την απάντηση. Δεν μπορούσε να σε μαζέψει με τίποτα. Με τίποτα. Λέει, καλά, άστε να έρθει και ο μπαμπάς, να το συζητήσουμε και θα δούμε πέρα. Πάντως, χιούμορ στη ζωή σου φαίνεται ότι έχεις από μικρό. Ναι. Από μικρό. Όλα τα διακομωδούσα. Όλα. Ας πούμε, αναφερθήκε και μέσα στο βίντεο η συμμετοχή σου στην ταινία των Παπαθανασίου Ρέπα που είχαν κάνει το αυστηρός κατάλληλο, το οποίο λες πράγματα τα οποία φεύγουν από το στόμα σου και είναι πάρα πολύ αστεία και είναι πάρα πολύ περίεργα. Πώς μπόρεσες και τα έπες αυτά? Όταν τα λέω, μωρή Μιχάλη μου, λέω, έχει και κάτι ατάκες που δεν λέγονται. Mm-hmm. Θα δουν και τα παιδιά να το δουν. Να μην το δουν τα παιδιά, τα εγγόνια μου, να μην δουν τη γιαγιά. Mm-hmm. Μου λέει, μα δεν θα τα πεις εσύ, μου λέει. Η Λάβλη θα τα πει, η Πορνοστάρ θα τα λέει. Δεν τα λέει η Πινελόπη Πιτσούλη. Έχεις δίκιο, του λέω, θα τα πω. Ναι, αλλά τα είπες με τέτοια φυσικότητα. Όταν τα έλεγες, εκεί θα γύριζε. Τα έλεγα ως κυρία, γιατί αυτή η κυρία έτσι θα μιλούσε. Δεν της φαίνεται περίεργο να πει ακατάλληλα λόγια. Ναι. Δεν της φαίνεται περίεργο. Εμένα, όταν τα άκουσα στο αυτό, έκανα έτσι, κουφάθηκα όταν είδα την ταινία. Τα εγγόνια τι είπαν? Γελούσανε, γιατί είναι και αυτά ζευγά, αγάπη μου. Καμαρώνει τη γιαγιά του, πάση θυσία. Αφού το πει η γιαγιά, μπορούμε να το λέμε κι εμείς. Είσαι αυστηρή με τους συναδέρφους σου, τους νεότερους, τα παιδιά. Εσύ που ζήσαμε τόσο καιρό μαζί, είδες να είμαι με κανέναν αυστηρή? Όχι, δεν είσαι αυστηρή, αλλά αυτό που θες να πεις θα το πεις. Σαφέστατα. Εννοείται. Εσύ κατάλαβες ότι δεν τα λέει. Ναι, τα λέει. Το συγγνώμη δηλαδή. Ναι, βέβαια. Βέβαια. Άλλο χαζός, άλλο αυστηρός. Άλλο αυστηρός, μάλλον και άλλο χαζός. Ναι. Δεν μπορούν να μου κάνουν και τι θέλουν. Δεν ξέρω αν ήσουν. Τότε που ήμουν στο συμβούλιο, υποτίθεται εκεί. Του χωριού, του Πλάτανου. Του Πλάτανου. Και ήμουν κι εγώ εκεί ως η γραία πανωρέα του χωριού, η γυρεότερη κυρία. Σε έχεις ξαναδεί χωριό με έναν γέρο μόνο? Μόνο νέους να έχει. Εμείς ήμασταν αυτοί. Τέλος πάντων. Λοιπόν, και λέει, και πρέπει να πω, μιλάγανε αυτοί μεταξύ μπουρ, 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 μπουρ. Και λέω, μπορείτε επιτέλους να βγάλετε το σκασμό γιατί μιλάω? Και λέω, μπορείτε επιτέλους να βγάλετε το σκαμπό γιατί μιλάω? Εσύ, δεν ξέρω να το θυμάσαι. Ποιο σκαμπό? Εσύ ήσουν ευγενέστατος να βοηθήσεις. Και βέβαια γελάγανε. Ναι, γελάγανε. Ωραία, περνάγανε. Ήτανε πολύ, ναι. Πώς να σου πω, υπήρχαν πολύ ωραίες στιγμές. Ωραία. Τώρα με τους Πανθέους πώς περνάς? Τι γίνεται? Περνάς... Πάρα πολύ. Ωραία, έτσι. Ωραία. Ήτανε και ένα... Δεν έχω και την υποχρέωση να κάνω τον κόσμο να γελάσει. Πού το βάζεις αυτό? Γιατί το νιώθεις ως υποχρέωση? Δεν είναι υποχρέωση, είναι, πώς να σου πω,
όχι καθήκον σου, δεν βρίσκω την κατάλληλη ναι. λέξη. Mm-hmm. Είναι δύσκολο να κάνεις τον άνθρωπο τον άλλο. Να το κάνεις τον άλλο να κλάψει, ναι. είναι πάρα πολύ εύκολο. Κάτι θα θυμηθεί, κάτι θα του έρθει, να πέθανε η μάνα του, κάποιος θα πέθανε, γιαγιά του, παππούς. Κάποιος, επιτέλους. Κάτι θα γίνει. Και θα πατήσει τα κλάματα. Ή ξέρω εγώ, θα θυμηθεί κάτι. Ναι. Είναι εύκολο το και να το γελάει. Ειδικά άμα έρθει και κηδεία. Λες, κοίτα πώς πεθάναν από κάτω, πώς τους έχασαν. Α, κομμωδία, στην κομμωδία όμως. Τι γελάνε, αν δεν τους αρέσει. Σωστό. Και ειδικά στην επιθεώρηση. Αυτό που έλεγες ότι. Το εισπράττεις χέρι με χέρι, αποτυχία επιτυχία. Γελάσανε, τα κατάφερες. Δεν γελάσανε, λες. Πού να φύγω τώρα, με την όπιστα να φύγω. Πλαγίω να φύγω. Γιατί αν είναι να πεις ένα αστείο. Αν είναι να πεις ένα αστείο και δεν περάσει, παγώνεις. Και εκεί γίνεται το έλα να δεις. Διότι βγαίνεις εσύ. Γιατί εγώ ποτέ δεν έπαιξα. Και αυτά δεν ξέρω πώς να το πω τώρα. Ναι. Τα έλεγα. Είμαι η κυρία Τάδε που έρχεται. Την πήρε το ΕΚΑΒ να την πάει στο νοσοκομείο. Πώς θα μίλαγε, θα κάνει ένα βράδυ και εκείνο και. Μισώστε και γελάστε, έλεγα από μέσα μου. Εγώ θα πω το κείμενο. Okay. Και αν δεν γελάσετε, δεν φαίνεται ότι δεν γελάσετε με μένα, δεν γελάσετε με τον Λαζόπουλο που το έγραψε. Έλεγα εγώ από μέσα μου. Και έπεφτε το Θεό. Δεν έκανα τίποτα. Απολύτως. Έλεγα το κείμενο μονάχα. Χειροκροτήματα, φωνές, γιούρια, όπα. Έτσι και έβγαινε κάποιος συνάδελφος. Ονόματα δεν λέμε, οικογένειες δεν φύγουμε, διότι είμαστε και κύριοι. Ναι. Και ο Φώτης κύριος και εγώ κύριε, δεν θα ήθελε ποτέ να ακούσει κάτι εις βάρος ενός συναδέλφου. Όχι, θες, όχι, ναι. Δε, ούτε και εσύ που είσαι μικροκορίτσι. Όχι, εγώ δεν θέλω να είμαι και ενδιάμεσα σε όλο αυτό. Αλλά. Και δεν με έπαιρνε ούτε ένα χειροκρότημα, ούτε ένα γέλιο. Έβγε, έμπαινε μέσα. Και ποιος της έφταιγε. Η Πιτσούλη. Α, η Πιτσούλη. Βέβαια. Λέει, κάνεις τον καραγκιόζη για να γελάνε. Σε έλεγα, μέτρα, έλεγα από μέσα μου στο 10. Μην της απαντάς. Λέω, κοίταξε, είναι στον καραγκιόζη, δεν τον κάνω. Μου είχε καλό κείμενο. Όχι, όχι, σε βλέπω εγώ τι κάνει. Τίποτα δεν έκανα μορφωτή. Μου έβγαινε μπροστά στο μικρόφωνο και τα έλεγα. Και έλεγα, τι θες τώρα και παιδεύεσαι, αυτοί όλοι άχρηστοι εδώ που σε μαζέψαν, νοσοκομείο είναι αυτό, άιντε από εκεί μόνο. Βλέπεις εσύ να κάνω κάτι υπερβολικό. Τίποτα. Είσαι φύση κομική πάντως. Ναι, αλλά το να το ζεις αυτό κάθε φορά είναι κάπως τοξικό το περιβάλλον. Άμα βέβαια, βέβαια. Δηλαδή, λες Παναγία μου, ας μην κάνω επιτυχία, δεν πειράζει. Αλήθεια. Δεν πειράζει. Να με αφήσω ήσυχη. Ποιο κομικό θεωρείς σπουδαίο? Κωμικό. Ναι. Να θυμηθώ τώρα, να μην εκθέσω, μην είναι αυτό σε κανένα. Ωραία, θα σου δώσω χρόνο. Πάμε να φάμε λίγο φαγητό, σιγά-σιγά. Βεβαίως. Και δεν πάμε. Έλα, πάμε. Καλό, πατατόσουπα. Καλό, πατατόσουπα. Και τρελαίνομαι για σούπες. Τι είπε? Τρελαίνομαι για σούπες. Α, ωραία, στενά. Που δεν νομίζω. Και τρελαίνομαι, λέω, για σούπες.